Πολλοί είναι και εκείνοι που ποντάρουν στη διάρκεια της ευτυχίας του ζευγαριού. Στα δικά μας και πάλι, άποροι κρατούμενοι μένουν στις ελληνικές φυλακές μακριά από τα σπίτια και τις οικογένειές τους, ακόμη και για ποινές που είχαν επιβληθεί ύψους 8 ευρώ. Σανίδα λοιπόν σωτηρίας για αυτούς αποτελεί ο αρχιμανδρίτης Γερβάσιος και μέλη της διακονίας αποφυλακίσεως απόρων κρατουμένων, οι οποίοι εδώ και 34 χρόνια επισκέπτονται φυλακές σε ολόκληρη τη χώρα και στο εξωτερικό και βοηθούν στην αποφυλάκησή τους. Εδώ και 34 χρόνια ο αρχιμανδρίτης Γερβάσιος, ιδρυτής και συντονιστής της διακονίας αποφυλακίσεως ανπόρων κρατουμένων της αδερφότητας Ουσίας Ξένης, φροντίζει με περισσή αγάπη μια ομάδα συνανθρώπων μας εντελώς αποκομμένη από το κοινωνικό σύνολο, τους φυλακισμένους. Μεταξύ αυτών που έχουν αποφυλακιστεί των 14.000 κρατουμένων στις ελληνικές φυλακές, μια φυλακή μας ζήτησε για κάποιον κρατούμενο 8,5 μόνο ευρώ. Τα στείλαμε. Έλληνες φιλάνθρωποι εντός και εκτός συνόρων έχουν προσφέρει προαιρετικά μέσα σε αυτά τα 34 χρόνια λειτουργίας της διακονίας 4 εκατομμύρια ευρώ. Χρήματα που έχουν δοθεί για την εξαγορά των ποινών χιλιάδων κρατουμένων στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Σήμερα έχουμε αποφυλακεί συνολικά από Κορυδαλό, από Χίο και από τον Αυλώνα την φυλακή των Ανλίγων 27 κρατουμένους. Του στείλαμε τα χρήματα και οι άνθρωποι φεύγουν για τα σπίτια τους. Αυτό γίνεται σε καθημερινή βάση. Για τους βαρυπινίτες, παιδιά του Θεού και αυτοί, όπως τους ονομάζει ο πατέρας Γερβάσιος, η προσφορά του είναι πνευματική. Όποτε τον χρειάζεται κάποιος, όπως έχει συμβεί με τον Κώστα Πάσαρη, φροντίζει να είναι δίπλα του και να τον βοηθά να μετανοήσει για τις πράξεις του. Ένας από τους πιο μεγάλους ληστές, δολοφόνους που εγώ τον βλέπω τακτικά, μου είπε το εξής: για αυτά που έκανα καλά να πάθω, δεν παραπονιούμαι. Ομολογεί ότι δίκαια υποφέρει. Ωστόσο όμως αυτοί δεν πάβουν να είναι και άνθρωποι. Ο πατέρας Γερβάσιος συνεχίζει τον αγώνα αγάπη σε ολόκληρο τον κόσμο. Μέχρι σήμερα έχει επισκεφτεί εκτός από τις ελληνικές φυλακές, σοφρονιστικά ιδρύματα σε Μαδαγασκάρη, Αίγυπτο, Αλβανία, Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Γαλλία, Ιορδανία, Ισραήλ, Κύπρο, Ρουμανία, Ρωσία, Πολωνία και Ουκρανία. Εξακολουθούν να βρίσκονται σε επίσκεψη.